θα σας δείξω τι πήρα από το decor. Το έχω ανοίγει γιατί δεν μπορούσα να περιμένω. Έχω πάρει κάποιο μαγιό και θα σας δείξω ένα-ένα. Εμένα το κίτρινο μου αρέσει πάρα πολύ. Και είναι αυτό εδώ, πιστεύω το έχετε δει. Είναι αυτό εδώ, κοίτα τι τέλειο που είναι. Περιμένω. Είναι αυτό εδώ, έχει αυτό το λεπτομέρειο εδώ. Και ήταν προσφορά, γι' αυτό το πήρα. Είναι αυτό εδώ το μαγιό. Και το μαγιό από κάτω είναι αυτό. Σούπερ. Τώρα θα σας δείξω το κόκκινο. Το κόκκινο είναι ίδιο με αυτό που σας δείξα. Κοίτα. Είναι αυτό εδώ. Και το ίδιο. Και μετά θα σας δείξω το πράσινο. Το πράσινο είναι τέλειο. Είναι με πεταλούδα. Και αυτό δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Το κόκκινο το δοκίμασα. Αλλά αυτό δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Είναι αυτό εδώ. Πώς δείχνει. Το κάτω είναι έτσι. Πήρα και ένα άσπρο. Που το άσπρο δεν ξέρω αν θα μου κάνει καλά. Είναι πολύ μικρά μου φαίνονται. Δεν ξέρω. Αλλά θα το δω. Είναι πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Αυτό είναι άλλο στυλ. Είναι πιο κοντρό. Και τα κάτω είναι πάρα πολύ ωραία. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι προς το άλλο. Θέλω να φτιάξω. Μετά πήρα και ένα φουστάνι. Ένα φόρμα. Και δεν ξέρω πώς θα μου κάτσει. Θα τα δούμε. Είναι αυτό εδώ. Που έχει τα τρεντάφυλλα στο πλάι. Θα τα δω πώς θα μου κάτσει και θα σας δείξω. Πήρα και ένα πουκάμισο που φαίνεται είναι αέρα. Αυτό είναι πάρα πολύ λεπτό. Φαίνεται ολόκληρο ό,τι φοράσετε μέσα. Είναι έτσι. Είναι τέλειο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Πήρα και αυτό το μαγιό, ροζ, και αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο. Τέλειο. Και αυτά ήταν τα πράγματα από το decor. Ελπίζω να σας αρέσουν. Bye!